Έχω παρατηρήσει την Ελλάδα από το 2008 στο πρόγραμμα διάσωσή της από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα είμαστε 2015. 8 χρόνια περάσανε, όπου η οικονομία τώρα είναι πιο χειρότερα από τα επακόλουθα 2000 γεγονότα που η Ελλάδα κατέρευσε οικονομικά. Με όλα αυτά, το πρόβλημα μέσα στη διάρκεια αυτών των περασμένων 8 χρονιών ήταν διόλου υπήρχε έργο στην αποκρατικοποίηση οργανισμών, δεν υπήρχε αρκετό έργο σε θέσεις εργασίας, στη καινοτομία για το περισσότερο πληθυσμό, κυρίως νέοι, που να μπορούν να συντηρηθούν βιώσιμα και να μπορούν να ελέγχουν περισσότερα καθήκοντα με αυτοδιαχειριστικές δεξιότητες που θα έλαβαν μέσα των οργανισμών. Συγχρονιστικά, μέσα σε αυτά τα 8 χρόνια ήταν πολύ αντιρεαλιστικό από την Ευρωπαϊκή Ένωση στην άμεση και έκτακτη αποκρατικοποίηση οργανισμών που σε όγκο μέγεθος αναλογικά με άλλες χώρες παίρνει περίπου την πρώτη θέση. Μια οργάνωση που παρουσιάζεται με πιο μεγαλύτερο βάρος από ό,τι ένα είδωλο, η γραφειοκρατία του και τα άλλα, ελέγχει τη σταθερότητα του λαού με τον να απασχολεί το μεγαλύτερο μέρος εργατικότητας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση διόλου εφάρμοσε πράξεις για την ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας, δεν διάβασε μέσα στο ελάχιστο χρόνο αναλυτικά πόσες δυσκολίες, πιέσεις και βαρβαρότητες θα χρειαζόταν για την επίτευξη των αντιρεαλιστικών στόχων για την διαχείριση της φοροδιαφυγής και αποκρατικοποίησης, όπου αν η Ευρωπαϊκή Ένωση ανάλυσε, θα επιτελούσε περισσότερες ευκαιρίες και επενδύσεις στο κίνητρο καινοτομίας, καθώς ελάφρυνση για τη διάρκεια επίτευξη οικονομικής ανάκαμψης. Δυστυχώς, η συνταγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στην Ελλάδα έβαλε ένα λαό να πάρει θυσίες πέρα από το κανονικό όριο της. Το αποτέλεσμα ήταν το εξής. Η ανεργία ανάκαμψε από το 8% στο 25%. Αν ξέρουμε ότι το 25% της ανεργίας αποτελεί μόνο ο μέσος όρος, τότε μπορούμε να πούμε ότι η ανεργία είναι πάνω από 30% για τους νέους ή το θηλυκό γένος. Για αυτούς τους λόγους, μπορείτε να σκεφτείτε πόσο καινοτομία και πολυμορφία έχουμε στο εργατικό περιβάλλον. Οι τόκοι αυξήθηκαν από το 19% στο 23%. Η αγοραστική δύναμη αποδυναμώθηκε. Μεγάλες εταιρείες, πολλοί πτυχιούχοι και εργαζόμενοι που είχαν οικονομική άνεση έφυγαν από τη χώρα και εκαθάρισαν των περιουσιακών τους στοιχείων σε αυτήν τη χώρα. Η εμπιστοσύνη των πολίτων σε αυτή τη χώρα ξετοριάζεται. Για αυτούς τους λόγους, αυτό το έτος, το Σοσιαλιστικό Κόμμα ΣΥΡΙΖΑ πήρε το καθήκον για να αντιπροσωπεύσει όλα τα πολιτικά ζητήματα αυτής της χώρας. Ο στόχος των αποκρατικοποίησεων που θα οδηγούσε στην οικονομική ανάκαμψη της χώρας από την ευρωπαϊκή πλευρά ήταν τόσο αισιόδοξη και διαστρεβλωμένη, διότι δεν διάβασαν και δεν έκαναν αρκετή πρόοδο στην αλλαγή ενός αναπτυρωματικού εργονομικού περιβάλλον που να ήταν βιώσιμο και επωφελούς κατάστασης για τους περισσότερους εργαζομένους. Αντίθετα, άφησε αυτό το περιβάλλον χωρίς αρκετή διαχείριση. Άφησε την νοοτροπία των κάθε Ελλήνων και ως μια κοινότητα, είτε αξίως ή μη αξίως, να είναι ακόμα προσκολλημένοι στο δημοτικό τομέα. Τώρα δεν ξέρω για το μέλλον αυτού του δημοψηφίσματος. Εγώ δεν σκέφτομαι τώρα αν αυτό είναι σωστό, αν αυτό είναι λάθος. Αν αυτή η πράξη είναι σωστή, αν αυτή η πράξη είναι λάθος. Εγώ τώρα μιλώ για πώς κατατίσσαμε ο λαός, το κίνητρο, ως ολόκληρος λαός να έρθει σε αυτή την κατάσταση, να ψηφίσει αυτό το κόμμα και να έρχομαι σε αυτή τη θέση που να έχουμε δημοψήφισμα. Και αυτό είναι όχι κάτι που μπορούμε να το αγνοήσουμε χωρίς προσοχή. Και
Τώρα, το τι έχει σημασία είναι μόνο τα περισσότερα νέα έδειξαν στιγμιότυπο ότι η Ελλάδα σώθηκε από τη διάσωση χρηματοδότησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν όλο ένα παραμύθι όταν η πλειοψηφία και οι δίθεν που δεν ψήφισαν δεν είχαν πίστη και εμπιστοσύνη σε αυτό το όραμα. Η νέα τάξη έφερε πίσω την κρατικοποίηση και τα όφελη για αυτοί που πλήγονται σε αυτήν την οικονομική ασφυξία, διότι ένιωθαν ότι έχουν το καθήκον να μην τιμωρήσουν πια τους αφελείς σε ένα πρόγραμμα λιτότητας που μέσα σε 8 χρόνια δεν τους έδωσαν κανένα αναπληρωματικό προορισμό που εξήγησα τώρα προηγουμένως. Συνοπτικά, μπορούμε να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση κοίταξε περισσότερο στην σταθεροποίηση του νομίσματός της και λιγότερο στην ευημερία του κάθε ελληνικού εργαζόμενου σε ένα βιώσιμο περιβάλλον. Θα έπρεπε η λιτότητα να έβαζε μέτρα που να κοίταζε τους ανθρώπους αντί μόνο απολύτως σε έργα που επωφελούν για την οικονομική ανάκαμψη της Ευρώπης. Με αφορμή των πράξεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τώρα έχουμε ένα σοσιαλιστικό κόμμα που λέει ότι παραβιάζουμε φυσικούς κανόνες με την αποκρατικοποίηση και κούρεμα επιδότησης στο κατώτατο στρώμα. Εδώ πάμε στο παρασκήνιο όπου αρπάζουμε μια ζεστή κατσαρόλα. Πιο λεπτομεριακά φαίνεται ότι κατηγορούμε καταχρηστικά με μόνο παρουσιαστικά τις εξωτερικές πράξεις που έκανε η Ευρώπη. Μόνο παρουσιαστικά στις εξωτερικές πράξεις που έκανε η Ευρώπη. Το περνάμε αυτό ως το απόλυτο λάθος που κατάντησε η Ελλάδα σε αυτήν την κατάσταση, με μόνο λύση να πράξουμε αντιθέτως. Αλλά θεωρητικά αυτό θα συμβεί όταν μια ζεστή κατσαρόλα που παριστάνεται σε αυτό το σκηνικό, το δημοτικό τομέα, που παίρνει συσσωρευμένες έκτακτες πιέσεις χωρίς διαπραγματεύσεις από αυτό το χέρι που παριστάνει την Ευρωπαϊκή Ένωση, δε δικαίως ή όχι των πράξεων αυτού του χέρι, η κατσαρόλα αντί να είναι υπό τον έλεγχο από το χέρι, θα κάψει το χέρι αν το χέρι δεν διαβάζει την κατάσταση που η κατσαρόλα είναι τώρα, με το παρόν Σοσιαλιστικό Κόμμα. Και με αυτό ως αφορμή, ο πρόεδρος του Σοσιαλιστικού Κόμματος το παίρνει ως όφελος να παρουσιάσει την δική του ιδεολογία που στρέφεται περισσότερο στην ισότητα του κάθε πολίτη και στην αξίωση της συλλογικής σκέψης αντί την κυριότητα της κάθε ευρωπαϊκής χώρας. Αν αυτό το κόμμα επιμένει όμως στο λαό και στο λαό μόνο, χωρίς αλλαγή νοοτροπίας στο δημοτικό τομέα, χωρίς την ενσάρκωση σε ένα περιβάλλον που προωθεί την καινοτομία και παραγωγικό περιβάλλον, θα φέρει μια κοινωνία που αυτή η ισότητα είναι άδικη, που δεν την αξίζει για τον κάθε πολίτη. Θα φέρει ένα περιβάλλον αδράνειας, χωρίς κίνητρο κάθε άνθρωπος να κάνει καλύτερο σε αυτό το ανταγωνιστικό περιβάλλον. Αλλά έχω να πω το εξής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έδωσε τη σωστή συνταγή και το πληρώνει τώρα από την πρωίν αντιπολίτευση που τώρα κυριαρχεί. Που αν έπρατε τα λόγια της αντιπολίτευσης τότε, δεν θα ήταν σε αυτή τη θέση τώρα. Το λάθος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν στην αιμονή πάνω στην ίδια στρατηγική που το παρόν κόμμα πήρε θέση φέτος και εξήγησε τα ελαττώματά της. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πίστευε ποτέ ότι το Σοσιαλιστικό Κόμμα μπορούσε να πάρει θέση στην Ελλάδα. Κάνανε ένα μεγάλο στοίχημα και έπαιξαν τα χαρτιά λάθος. Για να ακούσετε το διάγγελμα του δημοψήφισματος, έχω αφήσει σχόλια μέσα κάτω σε αυτό το βίντεο που μπορείτε να το ακούσετε και έτσι να καταλάβετε τα λόγια και τελική συμπεριφορά όλων των πολίτων μας, πώς καταντήσαμε σε αυτή τη θέση τώρα. Και αυτό είναι που συγκεντρώνω σε αυτό το βίντεο, όχι τίποτα από πράξεις, μόνο γιατί καταντήσαμε εδώ τώρα. Ευχαριστώ που ακούσατε.